Σήμερα θα παρακολουθήσετε αφορά την πτώση του Σεραπείου και πιο συγκεκριμένα την επίθεση την οποία έκαναν οι χριστιανοί σε αυτό το 391. Φυσικά να σας πω, όσοι από εσάς δεν έχετε παρακολουθήσει τις προηγούμενες εκπομπές, να τις παρακολουθήσετε οπωσδήποτε, ειδικά αυτές που αφορούν ποιος ήταν ο πραγματικός Μεσσίας, ο πραγματικός Χριστός και επίσης ποια ήταν η πραγματική Αγία Τριάδα του χριστιανισμού. Δεν θέλω να πω παραπάνω για να μην σας κουράσω. Πιστεύω ότι αυτά που θα δείτε είναι καταπληκτικά και νομίζω πως υπάρχουν λίγα κανάλια στην Ελλάδα που μπορούν να ισχυριστούν αυτό το πράγμα. Τώρα, να στείλω μια θερμή καλησπέρα σε όλους τους φίλους της θετικής ντοπαμίνης και να στείλω επίσης μια καθόλου θερμή καλησπέρα σε μερικούς μαλάκες εκεί έξω που με περνάνε και εμένα για ηλίθιο και για μαλάκα. Καθόλου μαλάκας δεν είμαι και καθόλου ηλίθιος δεν είμαι. Ίσα ίσα δεν είναι δυνατόν να μου στέλνετε μερικοί αιτήματα φιλίας στο Facebook την ίδια ώρα που με κράζετε, που με βρίζετε και με κοροϊδεύετε. Σας γράφω όπου δεν πιάνει μελάνη, αυτό είναι σίγουρο. Επίσης ξέρω ότι πάρα πολλοί που είναι στο κανάλι, έτσι, και στο Facebook, τους ξέρω, δεν είμαι χαζός, ξέρω ποιοι είναι. Ξέρω τι σκοπούς έχουν, εντάξει, να μάθουν πληροφορίες για μένα και να τις διαδώσουν παρακάτω. Σας πληροφορώ ότι όχι μόνο δεν θα πάρετε πληροφορίες για μένα, οι οποίες είναι οποιασδήποτε χρήσης, και αναφέρομαι φυσικά στο Facebook, εννοείται, γιατί δεν ασχολούμαι με τα social media, και εσείς όλοι που έχετε όνειρα θερινής νυκτός, θα σας πω μονάχα ότι θα πάρετε, εντάξει, για να ξέρετε με ποιον μιλάτε, γιατί δεν είμαι ούτε γατάκι, ούτε χθεσινός και ούτε είμαι κανένας που μπορείτε να κάνετε εύκολα φιλίες, μερικοί. Εντάξει, υλικοφιλίες να τις έχετε για την πάρτι σας, για τα μούτρα σας, για τους φίλους σας. Το κανάλι αυτό απευθύνεται σε συγκεκριμένη ποιότητα κόσμου, επαναλαμβάνω, σε συγκεκριμένη ποιότητα κόσμου και όχι σε τενεκέδες, όπως γράφει και ο φίλος μου και επόπτης του καναλιού, ο Άλεξ. Χωρίς να κουράσω περαιτέρω, θα μπω κατευθείαν στο θέμα της σημερινής εκπομπής, που φυσικά είναι η πτώση του Σεραπείου, ένα από τα μεγαλύτερα στολίδια της αρχαιότητας, το οποίο το κατέστρεψαν φυσικά οι χριστιανοί. Εντυπωσιακό το γεγονός ότι τον 17ο και τον 18ο αιώνα Γάλλοι περιήγητες, Γερμανοί περιήγητες, Άγγλοι περιήγητες στην Ελλάδα έψαχναν να βρουν πού είναι αυτοί οι αρχαίοι Έλληνες, πού είναι αυτοί οι Έλληνες οι οποίοι είχαν δημιουργήσει τόσα περίλαμπρα κτίρια και δεν έβρισκαν τίποτα, ειδικά σε σύγκριση με την Ιταλία. Θα μου πεις, μας τα πήρανε οι Ρωμαίοι. Αυτή είναι η μία όψη του νομίσματος. Η άλλη όψη του νομίσματος είναι ότι οι χριστιανοί κατέστρεφαν επί 1700 χρόνια τον ελληνικό πολιτισμό και τον καταστρέφουν και μέχρι σήμερα ακόμα. Μέχρι και τώρα που μιλάω και έχω προβεί σε τόσες καταγγελίες από αυτό εδώ το κανάλι, όπως ακριβώς έχει κάνει και ο Λεκάκης, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πολεμήσει πάρα πολύ για οποιαδήποτε ανάδειξη αρχαιολογικού ενδιαφέροντος στη χώρα μας, αλλά είμαστε λίγοι και αυτοί είναι πολλοί. Δεν πειράζει, η ζυγαριά έχει αρχίσει πλέον και αλλάζει σιγά σιγά. Εντάξει, ωραία μέχρι εδώ. Τώρα, να σας πω επίσης, όσοι από εσάς έχετε συνδεθεί αυτήν τη στιγμή, φυσικά να κάνετε like. Αν δεν μπορείτε να κάνετε like, κάνετε έναν λογαριασμό Gmail, είναι πανεύκολο, σας τον κάνει ο ανιψιός, η ανιψιά σας, ο εγγονός σας, είναι 2 λεπτά υπόθεση. Ένα Gmail για να μπορείτε να κάνετε like και φυσικά για να μην χάνετε αυτές τις εκπομπές πρέπει πάντα να έχετε πατήσει το κουδουνάκι όπως τα πιο πιστά μέλη του καναλιού και δεν χάνουν εκπομπή. Τώρα, μπαίνω στην πτώση του Σεραπείου και φυσικά ο οδηγός μου για άλλη μια φορά είναι ένα βιβλίο το οποίο σας το προτείνω. Η τελευταία εθνική του Πιέρ Σουβίν. Στις 24 Φεβρουαρίου του 391, ένα διάταγμα που εκδόθηκε στο Μιλάνο με αποδέκτη τον έπαρχο της Ρώμης απαγόρευσε όλες τις αιματηρές θυσίες. 391 είναι γύρω στα
80 χρόνια, ακριβώς δεν μας ενδιαφέρει πόσα είναι, μετά από το 313. Εντάξει, 70 κάτι φεύγα χρόνια είναι. Το 313 λοιπόν, όπου υποτίθεται ο Μέγας Κωνσταντίνος, αυτός ο Μέγας Άγιος του χριστιανισμού, ξέρετε εσείς τι σόι Άγιος ήταν αυτός ο τυπάς, ένας απλός άνθρωπος ήτανε. Λοιπόν, προχώρησε με το διάταγμα των Μεδιολάνων που προωθούσε υποτίθεται ανεξιθρησκεία. Κάθε άλλο παρά ανεξιθρησκεία. Εντάξει, ήτανε λίγο ανεκτικός, ειδικά στην αρχή, αλλά όσο άρχισε να βλέπει ότι ο χριστιανισμός κερδίζει έδαφος, τόσο έκλεινε προς τα εκεί, παρόλο που μερικοί εικάζουν ότι λάτρευε μέχρι και την τελευταία μέρα τον Sol Invictus, τον ανίκητο ήλιο. Την εποχή αυτή συμβαίνει κάτι εντυπωσιακό για τον χριστιανισμό που δεν το ξέρουν ούτε καν οι ίδιοι οι χριστιανοί και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση πώς εξακολουθούν και είναι ανάμεσά μας αυτοί οι άνθρωποι χωρίς να έχουν ακόμα την παραμικρή ιδέα τι ακριβώς έχει συμβεί με τον χριστιανισμό. Ο χριστιανισμός είναι ένα δημιούργημα των Φλάβιων. Μια οικογένεια είναι, αριστοκράτες. Δεν κατεβήκε κανένας θεούλης από πάνω από τον ουρανό για να μας φωτίσει και για να μας δώσει το Ιερό Ευαγγέλιο. Είναι οι Φλάβοι. Την εποχή όμως του Μέγα Κωνσταντίνου συμβαίνει μια τεράστια αλλαγή την οποία δεν την ξέρουν οι χριστιανοί. Βασικά δεν την ξέρουν ούτε οι καθηγητές, ούτε οι πριτάνεις, ούτε οι ακαδημαϊκοί, οι οποίοι δεν ξέρουν βασικά την τύφλα τους. Είναι γεγονός πως δεν ξέρετε την τύφλα σας. Μερικοί εκεί έξω που το παίζετε και γνώστες και προύχοντες. Γιατί συμβαίνει λοιπόν μια μεγάλη αλλαγή, μην το κλέψετε από μένα αυτό. Αρχίζει και ξεφτύνει σιγά σιγά η θεοποίηση των Φλάβιων. Αυτά που λέω τώρα, τα λόγια που λέω τώρα, ιστορικά αξίζουν το βάρος τους, όχι απλά σε τόνους χρυσάφι, αμέτρητο χρυσάφι. Οπότε το επαναλαμβάνω. Αρχίζει και ξεφτύνει η μεγάλη θεοποίηση της οικογένειας των Φλάβιων που είχαν συνδεθεί με τον Μεσσία Χριστό. Ακριβώς αυτή την περίοδο είναι που για πρώτη φορά έχουμε την πλήρη πλέον εγκατάσταση και την πλήρη πλέον αποδοχή του Σταυρού. Ο Κωνσταντίνος ξαφνικά του έρχεται μια μεγάλη φλασιά και δημιουργεί τον Σταυρό. Εν τούτο νίκα. Με αυτό λοιπόν το εν τούτο νίκα καταφέρνει και δημιουργεί το σύμβολο του εσταυρωμένου Ιησού. Κάτι που μέχρι εκείνη την περίοδο δεν υπήρχε. Ή αν υπήρχε έπαιζε πολύ χαμηλά. Εντάξει, σαν πώς να το θέσω σωστά, σαν θεολογικό υπόβαθρο. Να πει δηλαδή κάποιος ότι υπήρχε ένας εσταυρωμένος τον οποίον το λατρεύανε. Δεν υπήρχε αυτό. Αρχίζει και εμφανίζεται με πάρα πολύ γοργούς ρυθμούς λοιπόν την εποχή του Μέγα Κωνσταντίνου. Γιατί ήθελε να πάψει η θεοποίηση των Φλάβιων και να γίνει ο ίδιος Μεσσίας. Και μαντέψτε, μου προκαλεί γέλια. Γιατί μου προκαλεί γέλια? Γιατί οι πρώτες απεικονίσεις που υπάρχουν και σε μοσαϊκά αλλά και σε διάφορες αγιογραφίες, ο Χριστούλης μοιάζει καταπληκτικά με τον Μέγα Κωνσταντίνο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί φυσικά να το ανταποδείξει κανένας από την Εκκλησία. Στο μέλλον θα σας δείξω και τις φωτογραφίες και οτιδήποτε υλικό έχω για να καταλάβετε πως μας δουλεύουν ψιλογαζί. Αυτά όσον αφορά λοιπόν τον Μέγα Κωνσταντίνο και τι ακριβώς παίζεται εκείνη την περίοδο. Ήθελα λοιπόν λιγάκι να σας βάλω στο πνεύμα της εποχής. Συνεχίζω όμως με την πτώση του Σεραπείου. Αυτό ισοδυναμούσε με γενική απαγόρευση των παγανιστικών λατριών. Δηλαδή τι? Ότι απαγορεύτηκαν όλες οι αιματηρές θυσίες. Και διαβάζω. Κανείς δεν θα επισκέπτεται τα ιερά, δεν θα βαδίζει μέσα σε ναούς, νομοθεσία τώρα, δεν θα υψώνει το βλέμμα σε αγάλματα που δημιουργήθηκαν από ανθρώπινο χέρι. Λες και τα αγάλματα τα υπόλοιπα δεν δημιουργήθηκαν από ανθρώπινο χέρι. Πήγαινε Νάπολη να δεις τι γίνεται. Ένα ανάλογο έδικτο με ημερομηνία 16 Ιουνίου 391
που στάλθηκε από την Ακυλία προς τον έπαρχο και τον κόμη της Αιγύπτου αφορούσε την Αλεξάνδρεια. Ο επίσκοπος της πόλης Θεόφιλος το εκμεταλλεύτηκε αμέσως για να καταστρέψει με τη βοήθεια του στρατού, καθώς το έδικτο απευθυνόταν και στον κόμη, το Σεραπείο της Αλεξάνδρειας αλλά και άλλα ιερά μέσα και γύρω από την πόλη. Ουσιαστικά αυτό το οποίο δεν έχουν καταλάβει μέχρι σήμερα οι χριστιανοί και μερικοί δεν πρόκειται να το καταλάβουν ούτε μέχρι να πεθάνουν, καθώς κάποιοι άνθρωποι γεννιούνται ηλίθιοι και φεύγουν ηλίθιοι, είναι το εξής γεγονός. Αρχικά η Εκκλησία είχε πολιτικό σχήμα, πολιτική μορφή. Απίστευτο. Σήμερα μόνο έχει γίνει, μετά από χιλιάδες χρόνια έχει γίνει ο διαχωρισμός αυτός. Αρχικά όμως ήταν χέρι-χέρι με την εξουσία, όπως είναι πλέον και σήμερα. Με τη μόνη διαφορά όμως πως τότε δεν ήταν αυτό το σημερινό ράσα μαυροφορεμένη και. Αρχικά ήταν πραγματικά μέλη της πολιτικής εξουσίας. Δεν είχε γίνει ακόμα διαχωρισμός ανάμεσα στην πολιτική εξουσία και τη θρησκευτική εξουσία. Ήταν ένα και το αυτό, και αυτό ακριβώς αποδεικνύει αυτό εδώ το έδικτο, το οποίο όπως φαίνεται ο Θεόφιλος το εκμεταλλεύτηκε. Ο Θεόφιλος απέκτησε αρχικά την κυριότητα ενός εγκαταλειμμένου κτηρίου, περιγράφεται ως ιερό ή βασιλική, με σκοπό να το μετατρέψει σε εκκλησία. Όταν εξέθεσε σε κοινή θέα τα ιερά λατρευτικά αντικείμενα που βρήκε μέσα, θέλοντας να τα διακομωδήσει, ξέσπασαν ταραχές και οι εθνικοί οχυρώθηκαν μέσα στο Σεραπείο με αρχηγό τον νεοπλατωνικό Ολύμπιο. Όπως σωστά επισημαίνει ο Φάουντεν, ο Θεόφιλος έδρασε ως προβοκάτορας. Σε αντίθεση με τον Μάρκελο Απαμίας, κράτησε απόσταση από τις αστυνομικές επιχειρήσεις που ακολούθησαν τις ταραχές και κατέληξαν στην πολιορκία του Σεραπείου. Μιλάμε δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δρούσαν σαν πράκτορες ουσιαστικά. Ο Ολύμπιος, αποθαρρυμένος, διέφυγε κρυφά πριν από την πτώση του πολιορκημένου ιερού στα χέρια των στρατιωτών. Άρα ο Θεόφιλος μπορούσε άνετα να δώσει διαταγή σε στρατιώτες. Αφού εξήγησε στους οπαδούς του ότι η θεϊκή δύναμης, ο Ολύμπιος, εγκατέλειψε τα αγάλματα και επέστρεψε στους ουρανούς. Έφτασε στην Ιταλία και δεν ξανακούστηκε τίποτα πια για αυτόν. Καλά, όλα αυτά μπορεί φυσικά να τα γράψανε αργότερα οι νικητές χριστιανοί, καθώς όπως όλοι μας γνωρίζουμε πλέον, αυτός ο οποίος κερδίζει τις μάχες είναι και αυτός ο οποίος θα γράψει την ιστορία όπως τον συμφέρει, και νομίζω πως πάνω σε αυτό δεν θα έχουν μερικοί καμία αντίθεση. Δύο άλλοι γενναίοι υπερασπιστές του Σεραπή, ο Ελλάδιος και ο Αμμόνιος, κατέφυγαν στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί δίδαξαν λογοτεχνία και έγιναν ιερείς, ο ένας του Δία και ο άλλος του Θωθ Παύλα Ερμή. Μόνο η πρώτη τους δραστηριότητα ήταν πια επιτρεπτή, που σημαίνει το να διδάσκουν λογοτεχνία. Η δεύτερη δραστηριότητα που υποτίθεται θα έκαναν, το να είναι ιερείς, δεν τους επιτρεπότανε πλέον. Στα μαθήματά τους στην Κωνσταντινούπολη μιλούσαν με πίκρα για τις προσβολές που δέχτηκε ο πυθικόμορφος Θωθ από τους απίστους. Πού να ήξεραν αυτοί για ποιο λόγο οι Αιγύπτιοι τον συμβόλιζαν έτσι. Ο Ελλάδιος καφιόταν ότι είχε σκοτώσει 9 από τους επιτιθέμενους σε μάχη σώμα με σώμα. Κατά την έξοδο των εθνικών διανοούμενων μετά την πτώση του Σεραπείου, φαίνεται πως κατέφυγε στη Ρώμη ο ποιητής Κλάβδιος, όπου βρήκε χριστιανούς προστάτες, τους λεγόμενους ανίκιους, και είχε λαμπρεί στα διαδρομία. Πού βρήκε τους προστάτες? Στην Ρώμη, ακριβώς. Και όσοι από εσάς έχετε παρακολουθήσει τις προηγούμενες εκπομπές, θα ξέρετε ότι πλέον έχει γίνει σλόγγαν ότι ο χριστιανισμός κυνηγήθηκε από ελάχιστους αυτοκράτορες, για πολιτικούς λόγους όμως, όχι θεολογικούς, ούτε θρησκευτικούς, και ότι ουσιαστικά
Αυτό που μας λένε για τις κατακόμβες θα σας τα αποδείξω στο μέλλον. Φροντίστε να κάνετε εγγραφή. Είναι όλα μούφες αυτά που μας λένε για τις κατακόμβες. Εντάξει. Θα σας πω στο μέλλον τι ήταν. Σήμερα έχουμε να ασχοληθούμε με το Σεραπείο. Ένας άλλος εθνικός ποιητής, ο καθηγητής των ελληνικών Παλαδάς, παρέμεινε στην Αλεξάνδρεια, αν και η πληρωμή του μισθού του από την πολιτεία είχε διακοπεί. Η απογοήτευσή του καθρεφτίζεται στους παρακάτω στίχους. Να τη γράφει. Οι νεαροί εγκατέλειπαν άλλοτε μία πόλη γεμάτη ζωή, τώρα εμείς οι ζωντανοί κυδεύουμε την πόλη. Το άγαλμα του Θεού, έργο του διάσημου Αθηναίου γλύπτη του 4ου αιώνα π.Χ. Βρίαξη, αναφέρεται πιο πάνω σε ένα άγαλμα, ήταν χρυσελεφάντινο, κατασκευασμένο δηλαδή με την προσαρμογή διαφόρων υλικών, κυρίως χρυσού και ελεφαντόδοντου, πάνω σε ξύλινο σκελετό. Η ομορφιά και πολυτέλειά του και η εκπληκτική τέχνη της εφαρμογής των τεχνικών της χρυσοχοΐας σε ένα άγαλμα τόσο μεγάλων διαστάσεων, όλα συνέβαλαν στο υψηλό του γόητρο. Αυτό το άγαλμα, λοιπόν, έγινε του Σεραπή κομμάτια από τους χριστιανούς, ποιοτιτάρε, που ισοπαίδωσαν το θαυμαστό οικοδόμημα, σύμβολο της πόλης, το σημαντικότερο μνημείο της αυτοκρατορίας μετά το Καπιτόλιο της Ρώμης, σύμφωνα με τον Αμιανό, που έγραψε πριν την καταστροφή του. Και κάποιοι μέχρι σήμερα απορούν για ποιο λόγο στην Ελλάδα, σε σύγκριση με όλες τις υπόλοιπες χώρες του κόσμου, δεν μπορούμε να βρούμε παρόμοιας τεχνοτροπίας οικοδομήματα. Γιατί τα γκρέμισαν όλα. Συνεχίζουμε. Προχωράω. Για να δω. Η πτώση του Σεραπείου ήταν ένα γεγονός πολύ πιο εντυπωσιακό από τους υπόλοιπους βανδαλισμούς των Ευσεβών, που ξέσπασαν τον ίδιο καιρό στα περίχωρα της Αντιόχειας, ή ακόμα και από την καταστροφή του Ιερού Ακροπόλεως στην Ιεράπολη ή τις Κάρες. Οι ανησυχίες που διατρέχουν τον λόγο του Λιβάνιου υπέρ των ιερών οδηγούν στην πεποίθηση ότι η επίθεση στο Σεραπείο ήταν προσχεδιασμένη, άρα και προμελετημένη από τους χριστιανούς, με ξεκάθαρο στόχο όχι μόνο να προσβάλλουν τους δίθεν ειδωλολάτρες, αλλά θα ακούσετε στη συνέχεια τι ακόμα σκοπό είχαν, τι πήραν. Και φαίνεται πιθανό πως ο Αμιανός, συγκρίνοντας το με το Καπιτόλιο και τονίζοντας τη σπουδαιότητα της βιβλιοθήκης του, το παρουσιάζει ηθελημένα ως ένα κτίριο που η σημασία του είναι περισσότερο πολιτική και πολιτιστική παρά θρησκευτική. Βλέπετε, μετά που προέβησαν στην κλοπή αυτής της γνώσης, άρχισαν να κατασκευάζουν πάρα πολύ όμορφες κατασκευές και εκκλησίες. Έτσι μας λένε πως τις έχτισαν αυτοί. Και εκκλησίες της Ταρτάρια και χριστιανικές και εκκλησίες του παλιού ελληνικού κόσμου, έτσι, σαν αυτή που σας είχα δείξει από τη Φιλανδία, όλα αυτά. Πώς τα έχτισαν? Από πού πήραν τις γνώσεις αυτοί οι ξυπόλοιτοι? Γιατί ξυπόλοιτοι ήταν εκείνη την εποχή. Δεν υπήρχε γνώση. Ποιος είχε γνώση εκείνη την εποχή? Οι ξυπόλοιτοι? Όπως στις Αιγές, την Απάμια και αργότερα στη Γάζα και την Καρχιδόνα, η θέρμη με την οποία περιβαλλόταν ένας ναός των εθνικών, κέντρισε παντού το μίσος του επισκόπου και επέφερε την καταστροφή του μέσα από διαδικασίες που σήμαιναν κάτι πολύ διαφορετικό από την κατάληψη μιας εγκαταλειμμένης βασιλικής με σκοπό την απλή μετατροπή της σε χριστιανική εκκλησία. Δηλαδή τι? Δεν τους έφτανε απλά έρχομαι να κατακτήσω και να φύγω, έρχομαι να καταστρέψω και να φύγω, έρχομαι να μετατρέψω και να σε κάνω. Δεν έχετε καταλάβει ακόμα τίποτα. Ο σκοπός τους ήταν ξεκάθαρος. Έπρεπε να αφανιστούν όλα αυτά.
ιδίως στην Μικρά Ασία και στην Ελλάδα. Και όλος τυχαίως, εδώ είναι κάτι το οποίο μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Στην Μικρά Ασία έχουν επιζήσει περισσότερα από ό,τι στην υπηρετική Ελλάδα. Γιατί? Μήπως επειδή εκεί ο ελληνισμός άντεχε? Σύμφωνοι. 3.300 εκκλησίες υπάρχουν στην Καπαδοκία. Σύμφωνοι. Αλλά μήπως αυτοί οι άνθρωποι δεν ήθελαν να τα γκρεμίσουν όλα αυτά? Αυτό είναι ένα ερώτημα που δύσκολα θα μπορέσουμε να το απαντήσουμε. Προσέξτε, έγιναν και στη Μικρά Ασία καταστροφές. Εννοείται. Τεράστιες. Έτσι. Απλά λέμε πως έχουν επιζήσει εκεί περισσότερα πράγματα. Να μην παίρνουν θάρρος μερικοί. Έτσι. Η ορμή της κατάκτησης του Σεραπείου παρέσυρε σε λαιλασίες και καταστροφές και άλλων ιερών στην Αλεξάνδρεια και την Κάνοπο. Ο παγανισμός στην Αλεξάνδρεια δέχτηκε ένα πολύ ισχυρό πλήγμα, καταλήγει ο Σουβίν, αναφερόμενος στην επίθεση των χριστιανών στο Σεραπείο. Φανταστείτε ότι αυτήν την εκπομπή, την σημερινή, την είχα στο μυαλό μου τουλάχιστον 1 με 2 χρόνια. Και ο λόγος που δεν πρόλαβα να την κάνω μέχρι τώρα ήταν ότι έπρεπε να βγουν στη φόρα πρώτα όλα τα υπόλοιπα που έτρεχαν γύρω από τον χριστιανισμό και στη συνέχεια ήθελα ο κόσμος να μάθει τι ακριβώς παίχτηκε και σε αυτή την περίπτωση με το Σεραπείο. Γιατί ο χριστιανισμός είναι μια θρησκεία ανταγωνιστική. Δεν το έχετε καταλάβει μερικοί, γιατί είμαστε ένας μαλάκας λαός γι' αυτό. Τι να πούμε παραπάνω? Δεν είμαστε? Είμαστε. Δείτε καταρχάς το εξής απίστευτο. Ποια άλλη θρησκεία μπορεί στην Ελλάδα να κάνει κάτι? Καμία. Που εμένα δεν με ενδιαφέρουν κιόλας. Αλλά πες ότι είσαι βουδιστής, πες ότι είσαι μουσουλμάνος και θες. Δεν πρόκειται. Είναι λοιπόν θρησκεία ανταγωνιστική. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν θέλει δίπλα στα δικά της να λάμπει κάτι άλλο. Το έχουμε αυτό? Πόσο εύστοχη είναι αυτή η παρατήρηση που κάνει και ο ίδιος ο Σουβίν, ότι δεν τους έφτανε απλά να πάνε, να κατακτήσουν, να γκρεμίσουν, να ρημάξουν. Αυτό το περίμεναν. Έπρεπε να εκμηδενιστεί όλο αυτό το πράγμα. Το καταλάβατε αυτό? Έπρεπε να εκμηδενιστεί, έπρεπε να μην μπορέσει να μείνει ίχνος γνώσης, φωτός, ευπρέπειας, κάλους, ομορφιάς. Γιατί φαντάζομαι ότι στο Σεραπείο, εκτός από τους θησαυρούς που υπήρχαν στη βιβλιοθήκη, κάποιοι κάνουν λόγο για 300.000 χειρόγραφα. Δεν μιλάμε για βιβλία, αλλά μιλάμε για χειρόγραφα, τα οποία δύσκολα οι άνθρωποι που ήταν εκεί τα συντηρούσαν, τα αντέγραφαν. Όλα αυτά λοιπόν, ή τουλάχιστον όσα τους ενδιέφεραν, προσέξτε, τους ενδιέφεραν, τα πήραν και τα εξαφάνισαν. Τώρα, έχω ένα ερώτημα. Αυτά όλα τα αρχαία χειρόγραφα, τα οποία καταλήστεψαν και κατακλέψανε, γιατί τα κρατάνε μέχρι σήμερα σαν δικά τους? Ας μας το εξηγήσει κάποιος αυτό. Πώς γίνεται μέχρι σήμερα αυτοί οι άνθρωποι να τους επιτρέπεται να έχουν στην κατοχή τους τους θησαυρούς της αρχαίας Ελλάδας? Να πάει κάποιος, δεν ξέρω ποιος, πολιτικός, εισαγγελέας, να τους πει έλατε εδώ, αυτά εδώ είναι κλεμμένα. Ανήκουν στο κράτος. Ανήκουν στο κράτος. Δεν ανήκουν σε καμία εκκλησία αυτά. Ανήκουν στους Έλληνες. Ό,τι χειρόγραφα λοιπόν έχετε, που είναι τέτοιοι αυτοί που θα τα κάψουν, αν είναι να τα παραδώσουν στο κράτος και στα πανεπιστήμια
και σε βιβλιοθήκες κρατικές και εθνικές, αυτοί είναι σε θέση να τα βάλουν φωτιά, να τα κάψουν. Το έχουμε. Γιατί? Για να το έχουν μόνο αυτοί. Οτιδήποτε λοιπόν καλό είναι από την αρχαία Ελλάδα, που τους συμφέρει, τους βολεύει ή έχει γνώση που τους βοηθάει να συντηρούνται στην εξουσία και στη δύναμη, δεν το δείχνουν, δεν το παρουσιάζουν. Άρα δεν είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό το πράγμα. Απ' τη μία στρέφονται κατά του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και απ' την άλλη ό,τι τους συμφέρει και το βολεύει το κρατάνε. Λοιπόν, μεγαλύτεροι υποκριτοειδωλολάτρες από εσάς δεν υπάρχουν. Χειρότερη πεθαίνεις. Και για να μπούμε λίγο και στο πνεύμα των ημερών, γιατί βλέπετε οι χριστιανοί μας λένε ότι είναι συνεχιστές των αρχαίων Ελλήνων. Έτσι μας λένε. Ναι, μάλλον είστε. Γιατί όπως φαίνεται εσείς είστε ειδωλολάτρες όταν προσκυνάτε ζώνες, ξύλα, παντόφλες και κεφάλια πεθαμένων. Τι είναι αυτά ρε μαλάκα. Δηλαδή, what the... Αν σας δείξω τι φωτογραφίες από πανηγύρια, από ιερές κάρες, αν σας δείξω αυτοί οι άνθρωποι πόσο πατάνε, της μάνας σου είμαι, ξέρεις εσύ, αυτός που έγραψε το σχόλιο ξέρει για ποιον είναι. Λοιπόν, αν σας δείξω, κόβω λίγο τις αντιδράσεις γιατί κάποιοι βάζουν συνεχώς ένα ανθρωπάκι που χαμογελάει, οπότε πάει και αυτό. Αν σας δείξω τι μου στέλνουν λοιπόν φίλοι από το Facebook, θα πάθετε το σοκ της ζωής σας. Τι πράγματα μου στέλνουν και πώς συντηρείται όλο αυτό το θέατρο του παραλόγου ουσιαστικά. Γιατί πρόκειται για ένα θέατρο του παραλόγου. Και για να σας πω και την αλήθεια, ο κόσμος δεν είναι τελικά χαζός. Ο κόσμος είναι έξυπνος. Οι μισοί είναι μαλάκες και ο άλλος μισός είναι έξυπνος ο κόσμος. Όταν βλέπεις τώρα στην Ιταλία που την Μαντόνα, την Παναγία, την σηκώνουν 200 άτομα και σαν ψυχοπαθής, την γυροφέρνουν στο δρόμο και την διαφημίζουν και την παρουσιάζουν. Τότε λοιπόν ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι ρε φίλε, αυτό όλο είναι ένα πάρα πολύ ωραίο θέατρο. Είναι θέατρο, παιδιά, είναι διασκέδαση. Καταλαβαίνετε για ποιο λόγο τελικά ο χριστιανισμός έχει καταφέρει να είναι εδώ που είναι. Το έχει καταφέρει γιατί είναι ένα θέατρο. Το κάνουν τόσο ωραία αυτό το πράγμα και που βγαίνουν και ο κόσμος τους προσκυνάει και για αυτούς είναι τόσο ωραίο όλο αυτό. Και ο κόσμος όταν βλέπει αυτά με επιτάφιους, με αυτά στολίδια αυτά και λίγο να ασχοληθούν, να κάνουν κοτσομπολιό, τι φοράει η Μαριγό, τι φοράει η Ρούλα, τι φοράει η Μαρία, πώς είναι ντυμένη, ντύθηκε προκλητικά, δεν ντύθηκε. Το γουστάρουν όλο αυτό. Αυτό όλο το παιχνίδι είναι ωραίο για αυτούς. Πάνε την Κυριακή στην εκκλησία, κάνουν τον κοτσομπολιό τους, πέθανε ο Μπάρμπα Πέτρος, αναστήθηκε ο Μπάρμπα Γιάννης, όλα αυτά. Αυτά τους τρέφουνε, εντάξει. Και η εκκλησία έχει βρει τον τρόπο να εκμεταλλευτεί αυτό όλο το τσίρκο. Αυτό είναι ένα τσίρκο, ένα παιχνίδι και το ξέρουν. Το ξέρουν και μόνοι τους, δεν είναι χαζοί. Το γουστάρουν, σου λέει είναι ωραίο. Τι να κάνουμε, πρέπει λίγο και να περνάει και η ώρα, να κάνουμε και λίγο χαβαλέ. Ο κόσμος δεν είναι καλά γενικά, πρέπει λίγο να τον κάνουμε και να περνάει καλά, να διασκεδάζει. Οπότε το διασκεδάζουμε και λιγάκι το πράγμα. Παντοφλίτσες, κάστανα, τι άλλο, ζώνες αυτά, δηλαδή αν το καλοσκεφτεί κάποιος, δεν υπάρχουν, είναι ας πούμε ο Τίμιος Σταυρός πρέπει να έχει 3 εκατομμύρια κομματάκια και νομίζω πως αν θέλεις να ανοίξεις μια πάρα πολύ καλή επιχείρηση π.χ. σε μια τριτοκοσμική χώρα, ας πούμε στο Σουδάν, στην Ουγκάντα, στη Ζιμπάμπουε, στο Ζαΐρ, έτσι, λοιπόν το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι πρέπει
να κόψεις δισεκατομμύρια μικρά ξυλάκια και να πεις, να βάλεις και μια επιγραφή πάνω με ένα σταυρό, αυτό εδώ είναι από τον Τίμιο Σταυρό, πραγματικά από τον Τίμιο Σταυρό. Όμως, έτσι που σταύρωσαν τον Ιησού Χριστό, οι εικόνες που κλαίνε και δακρύζουν. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα, αυτοί όλοι οι άνθρωποι τι πρόβλημα έχουν. Το ξέρουνε ότι όλα αυτά είναι μουφέξ. Το ξέρουνε, δεν είναι χαζοί. Το ξέρουνε. Και για να πω λίγο κάτι ακόμα, το οποίο το έχω παρατηρήσει να συμβαίνει τώρα τελευταία, μου στέλνουν κάποιοι στο Facebook, αυτό που είπα και στην αρχή του βίντεο, που το αφιέρωσα ειδικά σε αυτούς τους μαλάκες. Πάρα πολλοί κόσμος μου στέλνει αιτήματα φιλίας στο Facebook, έτσι, για τους δικούς τους λόγους. Και οι ίδιοι αυτοί, οι ίδιοι βγαίνουν σε άλλες εκπομπές επειδή ξέρω ότι με ζηλεύουν. Είτε επειδή την έχω μεγάλη, είτε επειδή είμαι πανέξυπνος, είτε επειδή είμαι όμορφος, είτε επειδή έχω καλή ψυχή, είτε επειδή είμαι αυθεντικός, είτε επειδή είμαι πανέξυπνος. Πες το ό,τι θες, δεν ξέρω γιατί. Επειδή μιλάω για τα πάντα. Τους ενοχλεί που είμαι έξυπνος, που μιλάω για τα πάντα. Τους ενοχλεί. Και για την ταρτάρια θα πεις και για εκείνο θα πεις και φτάνει πια, τα ξέρεις όλα εσύ. Παντογνώστη, ξέρω όλα. Τους ενοχλεί. Ναι, κράξε. Ναι, θάψε. Μη μου στέλνεις όμως έτοιμα φιλίας όταν με κράζεις, και ξέρω και πολλούς τους έχω αποδεχτεί, να το ξέρετε αυτό. Πολλούς τους έχω αποδεχτεί. Έχω κάνει αποδοχή στο αίτημα φιλίας τους. Ξέρω ότι είναι μαλάκες, ξέρω ότι θα κάνουν παπαριά, ξέρω ότι θα με θάψουνε, ξέρω ότι θα προσπαθήσουν να βρούνε από τις φωτογραφίες μου να κάνουν κοτσομπολιό. Εσείς λοιπόν που μπαίνετε για να βρείτε κάτι στο Facebook, τι πιστεύετε, ότι εγώ δεν έχω την ουρά μου σαν Αλεπού πίσω? Πού την έχω, πιστεύετε? Νομίζετε δηλαδή ότι θα μπείτε και θα καταφέρετε τι? Έτσι. Ξέρω μερικοί ότι είναι αυτό που είναι. Δεν μπορείς να γλιτώσεις δηλαδή. Αυτό είναι αναπόφευκτο. Και ακριβώς επειδή βλέπουν κάποιοι ότι υπάρχει ένας άνθρωπος, είμαι 39 χρόνων, έτσι, που τους ξεπερνάει, είτε το θέλουν είτε όχι, και σε μέγεθος και σε μυαλό και σε νοημοσύνη. Γιατί όμως, ρε φίλε, το κάνω πράξη. Δουλεύω και με το σώμα μου θα δουλέψω. Εντάξει, και τους κοιλιακούς μου και τα βάρη μου και τα σκουότ μου και δικέφαλους. Αλλά δεν θα βγω να το παίξω. Αυτή είναι η διαφορά μου εμένα με άλλους YouTubers. Μπορεί σήμερα που με έχετε σκάσει κάποιοι να βγω και να τα πω, γιατί και εγώ είμαι άνθρωπος και θέλω να τα επικοινωνήσω αυτά. Έτσι, να τα επικοινωνήσω αυτά με το κοινό που με παρακολουθεί, γιατί έρχεται μια στιγμή που λες, ο άλλος εσύ δεν σε γουστάρει. Γιατί τότε κάθεται και σε βλέπει? Για να σε βρίσει. Αυτός ακριβώς είναι και ο λόγος για τον οποίο έχω τόσους πολλούς πλέον επόπτες στο κανάλι, και αυτή τη στιγμή θα προσθέσω και έναν ακόμα, τον Χρήστο μου τον Αρβανίτη. Χριστάρα, θα σε κάνω και εσένα. Και νομίζω πως θα προσθέσω και τον Διονύση, τον Χατζησταμάτη, ακόμα έναν. Σήμερα επίσης έκανα και τον Αντώνη τον Πρέμο, που τον ανέφερα στην αρχή της εκπομπής, πιο πάνω. Και αυτούς όλους τους ανθρώπους τους έχω στο κανάλι για να μην μπαίνουν διάφοροι και να βρίζουν. Δηλαδή το φαντάζεστε αυτό το πράγμα? Μπορείτε να το καταλάβετε, να το διανοηθείτε? Ότι δηλαδή πρέπει να μπω, πρέπει να βάλω άτομα ή να μπω κι εγώ και να παρακολουθώ συνεχώς το live chat, να βλέπω αν με βρίζουνε ή όχι. Αν δεν με γουστάρεις, δεν χρειάζεται να βλέπεις τις εκπομπές μου, είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και επειδή πριν από λίγο μία άλλη κυρία μπήκε και σχολίασε κάτι για τις ταυτότητες, λέω, ρε πούστη, δεν έχεις καταλάβει σε ποιο κανάλι γράφεις μήνυμα? Που νομίζω πως η Ελισάβετ
πρέπει να έγραφε πάρα πολύ καιρό τις καλησπέρες της στην εκπομπή και να μας ήξερε τι είμαστε. Και έρχεσαι και γράφεις την ταυτότητα την πήρατε, αυτό δεν θα το σχολιάσετε. Μα σε αυτήν την εκπομπή βρήκες να το γράψεις για το Σεραπείο? Ένα, το καρδούμενο. Και δεύτερον, δεν ξέρεις σε ποιον απευθύνεσαι. Τι είμαι εγώ, κάνα γίδι? Σιγά και που θα ασχοληθώ εγώ με τις ταυτότητες. Αυτά τι σου απάντησα, Ελισάβετ, τα αφήνω για άλλα κανάλια, για τους ψυχοπαθείς. Αν κάθομαι και ασχολούμαι με την ταυτότητα, αν με παρακολουθούν, αν έχει τσιπάκια, αν έχει αυτά, πρέπει να βάλω φωτιά και το διαβατήριό μου. Για το διαβατήριό μου, που το είχα πόσα χρόνια, εδώ στην Τουλάπα το είχα, έπρεπε να είχα πεθάνει εγώ μέχρι τώρα. Και τι έγινε, εδώ και 10-15 χρόνια δηλαδή που έχω διαβατήριο και πάνω έχει το τσιπάκι νομίζω. Από το πόσο καιρό το έχω, από το ούτε θυμάμαι, 14, 15, 16. Και τι έγινε? Δεν ζω, πέθανα. Με έφαγε ο ιός που πέρασε πριν από λίγα χρόνια. Δεν επέζησα. Εντάξει. Κάποια πράγματα εννοείται ότι είναι σοβαρά, συμβαίνουν, τα κάνουν πράξη και κάποια άλλα όχι. Με την ευκαιρία να πω κάτι ακόμα, σε έναν μαλάκα ακόμα. Γιατί ακόμα έναν μαλάκα θα πρέπει να τον κράξω και αυτόν. Φιλαράκι, είσαι τυχερός, δεν ξέρω ποιος είσαι, δεν ξέρω πραγματικά ποιος είσαι. Είσαι τυχερός που δεν μπορώ να σε πιάσω στα χέρια μου και εννοώ από κοντά να σε πιάσω στα χέρια μου. Γιατί δεν γίνεται να παρακολουθούν κάποιοι τις εκπομπές μου, να το παίζουν κάποιοι ότι είναι του καναλιού και στα social media να με διαφημίζουν ως ψεκασμένο. Ρε μαλάκα. Έτσι. Αυτό που έκανες τώρα είναι δυνατόν να είναι normal? Και τι εννοώ? Να με λες ψεκασμένο στα social media ενώ υποτίθεται με ακολουθείς και ενώ υποτίθεται αιτήματα φιλίας και μαλακίες και τέτοια. Η ερώτησή μου είναι από το 1 μέχρι το 10 πόσο μερικοί πιστεύετε ότι το έχουν κάψει? Πάρα πολύ. Τώρα αυτό τι είναι? Είναι ζήλια? Είναι κακία? Δεν ξέρω τι είναι. Εμένα αυτό που με νοιάζει είναι ότι καθημερινά στην Ελλάδα διαπιστώνω, ειδικά όσο διατηρώ αυτό το κανάλι, ότι ο κόσμος έχει μεγάλο πρόβλημα. Και δεν είναι απλά και μόνο να κάνεις μια εκπομπή για το Σεραπείο και να τους μάθεις 5 πράγματα και τι έγινε? Ποιος πιστεύετε θα θυμάται αύριο τι είπα για το Σεραπείο? Ότι το 391 υπήρξε ένα διάταγμα, υπήρχε ένα έδικτο και Θεοδόσιος και αυτός. Οι περισσότεροι άνθρωποι, να ξέρετε ότι δεν τους νοιάζουν αυτά. Γιατί θα το καταλάβετε και από τις προβολές που θα κάνει αυτή η εκπομπή. Εντάξει, η καταστροφή του Σεραπείου από τους χριστιανούς, γράφει το εξώφυλλο. Ποιος χριστιανός θα μπει να το δει? Να δει τι σκατά έκαναν οι παππούδες του, οι προπαππούδες του και οι 15η και 20η και 28η και 30η προπαππούδες του. Ποιος θα μπει, πιστεύετε εσείς, να δει ένα τέτοιο βίντεο? Για το όνομα του Θεού φυσικά. Κανένας. Αλλά ξέρετε, συγγνώμη, μιλάω και πόση ώρα. Έχω σκιαγραφίσει πολύ καλά την ψυχολογία των χριστιανών. Γιατί το λέω αυτό, ξέρετε, για ποιο λόγο το λέω? Είναι αυτό το πράγμα με τους χριστιανούς και πιστεύω ότι στο σημείο αυτό θα συμφωνήσετε όλοι μαζί μου. Να πω να κάνετε και ένα like όσοι από εσάς είστε συνδεμένοι μέχρι στιγμής, γιατί φαντάζομαι ότι δεν θα είναι πάρα πολύ. 410 μέχρι στιγμής, ok, γιατί είπαμε, μιλάμε για τον χριστιανισμό και τις καταστροφές που έκανε.
Είναι αυτό το πράγμα που όταν κάποιος έχει ένα πρόβλημα υγείας, σοβαρό, ας πούμε ότι χτύπησες ή δεν μπορείς να μετακινηθείς για κάποιο διάστημα, ας πούμε για ένα μήνα έχεις κάταγμα, έχεις σπάσει το πόδι σου. Και έχεις λοιπόν όλους τους χριστιανούς, αυτοί οι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι, μα πάρα πολύ καλοί άνθρωποι, τι καλοί άνθρωποι που είναι, έτσι, οι οποίοι ξέρουν, έχουν πληροφορηθεί για το πρόβλημά σου και δεν θα σε πάρουν ένα τηλέφωνο να σε πούνε θέλεις κάτι ρε αρχίδι, είσαι καλά, ζεις, πέθανες, ψόφισες, να σε φέρουμε κάτι, χρειάζεσαι ψώνια, οτιδήποτε, τίποτα. Καταλαβαίνετε ποιους εννοώ? Είσαι εντάξει, μπορείς να εξυπηρετηθείς, έχεις άτομα να σε βοηθήσουνε. Και δεν το λέω για μένα, Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Αυτοί λοιπόν που πηγαίνουν στις εκκλησίες, στο κοτσομπολιό τους, στο θέατρό τους, το έτσι το αλλιώς, αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι, όταν ένας άνθρωπος έχει πρόβλημα, που το παίζουν και καλοί χριστιανοί, δεν τον δίνουν σημασία, δεν τον βοηθάνε, τον ξεχνάνε και κάνουν σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Γι' αυτό έλεγε ο Λιαντίνης και θα το λέω και εγώ, ότι αν είχε υπάρξει Χριστός, όχι αν ερχότανε ξανά, γιατί δεν υπήρξε, είναι φανταστικό πρόσωπο όλο αυτό. Αν όντως είχε υπάρξει Χριστός, δεν θα ήταν χριστιανός. Προσέξτε τι λέω. Δεν θα ήταν χριστιανός με αυτό το μάτσο ανθρώπων που κυκλοφορεί στην κοινωνία μας. Με παιδόφιλους, με θεότρελους, με παλαβούς, με τεμπέληδες, άλλοι φεύγουν, ξαφανίζονται στα μοναστήρια, ποιος ξέρει εκεί τι κάνουνε. Ωραία. Και καλά κάνουν, ό,τι θέλουν να κάνουν. Να παίζουν και πυρήπαμα θέλουν. Εμένα με πειράζουν. Αυτά είναι τα θέματα τα οποία με απασχολούν, πέραν του Σεραπείου, πέραν των καταστροφών, πέραν το τι έχουν κάνει. Γιατί έτσι φαίνεται και τελικά το επίπεδό τους. Εγώ πάλι απ' την άλλη, που με λες και άθεο, αγνωστικιστή, άθεο, άθρησκο, πες με όπως θες, ζήτα μου μαλάκα βοήθεια και να μην στη δώσω. Γιατί συνήθως θα στην δώσω και χωρίς να προλάβεις να τη ζητήσεις. Καλά είσαι, τι κάνεις, πώς είσαι, δυσκολεύεσαι, τι γίνεται, το παιδί σου στο νοσοκομείο είναι, πού είναι? Δεν ισοπεδώνουμε τα πάντα, υπάρχουν και καλοί χριστιανοί. Αλλά η πληθώρα, η πλειοψηφία είναι αυτό που λένε. Όλα είναι στο DNA. Να δούμε λίγο και τι λέει η κυρία Ελισάβετ. Γεια σας, λέει, το ρώτησα γιατί ήθελα να ακούσω τη γνώμη σας, διότι αυτά που λέτε είναι πολύ ωραία. Αν σας πείραξε να ζητήσω συγγνώμη. Τι να σου πω τώρα, Ελισάβετ? Εγώ μπορεί να λέω ωραία πράγματα, αλλά σε αυτό το θέμα πάνω για τις ταυτότητες με βρίσκεις κάθετο. Εντάξει, γιατί δεν είμαι από αυτούς, από εκείνη την λίγα που θα φανταζόσουν. Είμαι από έναν άλλο κόσμο, διαφορετικό. Δεν θα ήθελα να κουράσω παραπάνω το κοινό της θετικής ντοπαμίνης και όσους έχουν συνδεθεί αυτή τη στιγμή, νομίζω ότι λίγο πολύ όλοι πιάσατε το νόημα της σημερινής εκπομπής. Η μισή εκπομπή αφορούσε το Σεραπείο και η άλλη μισή αφορούσε την κατάντια που έχουν μερικοί άνθρωποι και σήμερα προπαγανδίζουν και σήμερα σηκώνουν τη σημαία και λένε ότι είναι χριστιανοί. Καλοί χριστιανοί είναι 2%. Αυτά από μένα. Εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους, να είστε καλά και τα λέμε και αύριο και μεθαύριο με πολύ special εκπομπές. Πριν φύγετε φυσικά κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε like αν γουστάρετε να μάθετε 5 πράγματα, αν γουστάρετε τη φάτσα μου και αν φυσικά σας αρέσουν
οι εκπομπές της θετικής δοπαμίνης. Αν δεν σας αρέσουν, δεν αναγκάζουμε κανέναν να κάνει εγγραφή και φυσικά δεν αναγκάζουμε κανέναν να γίνει με το ζόρι φίλος μας είτε στο Facebook είτε οπουδήποτε αλλού και να μας κοροϊδεύει και να μας ειρωνεύεται και να μας θάβει. Εντάξει. Καλή συνέχεια σε όλους.